Πρώτη φορά βρισκόμαστε στο Λονδίνο, στο London Wine Fair, και το feedback είναι πολύ θετικό υπό την έννοια ότι είναι μια στοχευμένη έκθεση και όσοι έχουν περάσει από το stand μας είναι άνθρωποι του χώρου του κρασιού που είτε ασχολούνται με τις εισαγωγές προϊόντων, είτε είναι τελικά σημεία όπως ξενοδοχεία, εστιατόρια που ενδιαφέρονται να τα προμηθευτούν. Είδαμε ότι το ασύρτικο είναι η ποικιλία η οποία αρχίζει και αποκτάει, γίνεται δημοφιλής, αποκτάει χαρακτήρα, πολλούς φαν, οι οποίοι με το που θα δούνε το ασύρτικο θα είναι το πρώτο κρασί που θα θελήσουν να δοκιμάσουν. Και εμείς δίνουμε στον κόσμο τη δυνατότητα να το δοκιμάσουν και μονοποικιλιακά, έχοντας το έμφαση σε ασύρτικο, που είναι 100% ασύρτικο από τη Δράμα, ή με το θέμα το οποίο είναι ένα χαρμάνι ασύρτικο και Sauvignon Blanc. Φέτος είναι η τέταρτη μας συνεχόμενη χρονιά. Βλέπουμε ότι υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον από τους επισκέπτες. Σίγουρα το ασύρτικο είναι η ποικιλία η οποία πλέον είναι η πιο γνωστή. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι οι υπόλοιπες μας ποικιλίες, όπως είναι το Βιδιανό, όπως είναι το Λιάτικο, δεν είναι γνωστές και δεν αναζητούνται. Αυτοί που σταμάτησαν στο δικό μας το stand είναι κυρίως προμηθευτές και υπεύθυνοι εστιατορίων και έδειξαν ιδιαίτερο ενδιαφέρον για ελληνικές ποικιλίες όπως είναι η μαλαγουζιά, το ξινόμαυρο, το αγιοργίτικο και το ασύρτικο. Αρκετές φορές έχουμε λάβει τα τελευταία χρόνια μέρος στην έκθεση. Βλέπουμε ότι υπάρχει ενδιαφέρον για ελληνικά κρασιά. Κυρίως θα έλεγα ότι αυτό εστιάζει και σε ελληνικές ποικιλίες, χωρίς να σημαίνει ότι δεν υπάρχει ενδιαφέρον βέβαια και για τις διεθνείς. Είμαστε σε ένα καλό χώρο, στο κέντρο της έκθεσης. Η ελληνική συμμετοχή είναι μεγάλη, αποτελείται από πολλά ενοπία και αυτό νομίζω μπορεί να δώσει όθηση και να κάνει το brand του ελληνικού κρασιού γενικότερα ακόμα πιο γνωστό στο εξωτερικό. Η συμμετοχή μας στην έκθεση ήταν μια πρώτη τάξης ευκαιρία για εξωστρέφεια του εινοποιείου. Θέλαμε να έρθουμε στην Αγγλία, να επικοινωνήσουμε τις ετικέτες μας και τα κρασιά μας. Έχει πάρα πολύ κίνηση από πραγματικά ενδιαφερόμενους και είναι πολύ σημαντικό. Η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι ξέραν τι ψάχνανε, οπότε ήξεραν και το ξινόμαυρο και τις υπόλοιπες ελληνικές ποικιλίες. Κάποιοι ξέραν λιγότερα, οπότε προσπαθήσαμε να τους ενημερώσουμε. Θεωρούμε ότι το ελληνικό κρασί είναι σε μία άνοδο και θέλουμε να συνεχίσουμε να το στηρίζουμε αυτό. Ερχόμαστε για τρίτη χρονιά στην έκθεση. Πολύ σημαντική διοργάνωση, η οποία φέρνει σε επαφή τους παραγωγούς του ελληνικού κρασιού με την αγορά του Λονδίνου. Το ελληνικό κρασί στο Λονδίνο βλέπουμε ότι ανεβαίνει, υπάρχει μια ζήτηση για τις ελληνικές ποικιλίες. Είναι πολύ σημαντικό οι Έλληνες παραγωγοί να έρθουν με ελληνικές ποικιλίες, οι οποίες μπορούν να σταθούν επάξια στην μεσογειακή κουζίνα και στην κουζίνα του Λονδίνου. Αγοραστές, διακινητές, μαγαζάτορες, εστιατόρες έχουν έρθει και έχουν δείξει πολύ έντονο ενδιαφέρον για τα ελληνικά κρασιά. Έχει πολύ ενδιαφέρον κόσμο, πολύ ενημερωμένο κόσμο και αρκετά to the point κόσμο. Δηλαδή αυτό που ψάχνεις μπορείς να το βρεις. Πολύ καλή γνώση του κρασιού, ζήτησαν συγκεκριμένες ποικιλίες, δηλαδή την κλασική ρετσίνα, την πιο ελαφριά, την premium έκδοση της ρετσίνας, ήρθαν στοχευμένα και δοκίμασαν ρετσίνα και κάποιοι άλλοι συγκεκριμένοι που γνωρίζουν από προστατευόμενη γεωγραφική ένδειξη ποικιλίες κρασιών, συνήθως ναι, στοχευμένες. Το feedback ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικό. Ήρθαν επισκέπτες οι οποίοι είναι εισαγωγείς κρασιών στην αγορά της Αγγλίας, καθώς επίσης και σομελιέ, άνθρωποι του κλάδου, άνθρωποι που εργάζονται στο κλάδο της εστίασης στην Αγγλία, ενδιαφέρονται για τα ελληνικά κρασιά και ιδιαίτερα για τις ελληνικές ποικιλίες, στο οποίο μας καλλιεργούμε γηγενείς ποικιλίες όπως είναι μαλαγουζιά, ασύρτικο, λιμιώνα, μαυροκουλτούρα και ήδη υπάρχοντες πελάτες μας και οι νέοι πελάτες που ενδιαφέρονται για ελληνικές ποικιλίες και για ποιοτικό ελληνικό κρασί. Τεράστια προσέλευση του κόσμου και μέχρι ώρας μεγάλο εμπορικό ενδιαφέρον. Το μεγαλύτερο μερίδιο των επισκεπτών αποτελείται κυρίως από χοντρέμπορους και έπειτα από εστιατόρες, παύλα σομελιέ. Είναι η πρώτη μας φορά στην έκθεση. Αυτό που τους ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι τα ελληνικά αφρόδη κρασιά και μετά από εκεί και πέρα διαφορετικές εινοποιήσεις ποικιλιών.